Κεφάλαιο 19. 3 κατηγορίες ανδρών, 3 κατηγορίες επενδύσεων. Είμαι απίστευτα υπομονετική, αρκεί στο τέλος να γίνεται το δικό μου. Μάργαρετ Τέττσερ. Στη διάρκεια του δείπνου μας στο εστιατόριο ήταν φανερό πως είχαμε περάσει μια πολύ κουραστική μέρα. Όλος παραδόξως η συζήτηση στράφηκε στους άντρες, όμως κάποια στιγμή πήρε μια αναπάντεχη τρόπη. Η συζήτηση την ξεκίνησα εγώ. Με τη φίλη μου την Τζέρι είχαμε κάποτε μια καταπληκτική κουβέντα για τους άντρες. Όπως οι άντρες συνηθίζουν να βαθμολογούν από το 1 έως το 10 τις γυναίκες που βλέπουν στον δρόμο, έτσι και εμείς με την Τζέρι παρατηρούσαμε διάφορους άντρες και προσπαθούσαμε να μαντέψουμε σε ποια κατηγορία ανήκει ο καθένας. Ξέρεις, στην πραγματικότητα όλοι οι άντρες χωρίζονται σε 3 βασικές κατηγορίες, μου είπε η Τζέρι. 3? Ρώτησε έκπληκτη. Σίγουρα υπάρχουν περισσότερες από 3 κατηγορίες. Θα σου εξηγήσω ποιες είναι αυτές οι 3 κατηγορίες και εσύ θα μου πεις αν υπάρχουν και άλλες. Με προκάλεσε. Σύμφωνη, της είπα. Η Τζέρι άρχισε να μου αναλύει τη θεωρία της. Οι 3 κατηγορίες ανδρών που υπάρχουν στον κόσμο είναι τα κακά παιδιά, τα καλά παιδιά και οι ψόφιοι. Είμαι όλη αυτιά, είπα εγώ. Τα κακά παιδιά είναι οι τύποι με τους οποίους ο μπαμπάς σου δεν θέλει να βγαίνεις, είπε γελώντας. Είναι συναρπαστικοί, γοητευτικοί. Οι γυναίκες δεν μπορούν να τους αντισταθούν. Είναι η πρόκληση. Είναι απρόβλεπτοι και πρέπει πάντα να τους προσέχεις. Είναι κάθε άλλο παραβαρητή. Σε κρατούν σε εγρήγορση. Δεν μπορείς να τους ξεχάσεις και μην εκπλαγείς αν σου ραγίζουν την καρδιά. Κάθε φορά που ζεις μια παθιασμένη σχέση αγάπης μίσους, το πιθανότερο είναι πως έχεις μπλέξει με κάποιο κακό παιδί. Μετά υπάρχουν τα καλά παιδιά. Όλοι έχουμε γνωρίσει τέτοιους τύπους. Είναι φίλοι σου. Όλοι θέλουν να τους κάνουν παρέα. Μπορείς να συζητήσεις μαζί τους. Κοντά τους αισθάνεσαι άνετα και θα κάτσουν να ακούσουν το πρόβλημά σου. Σπάνια τσακώνεσαι μαζί τους γιατί σπέβδουν να λύσουν τη διαφωνία προτού πάρει ανεξέλεγκτες διαστάσεις. Είναι αξιόπιστοι και δεν θα σου δημιουργήσουν μπελάδες. Είναι προβλέψιμοι. Σπάνια το καλό παιδί θα επιχειρήσει να σε θυλίσει από το πρώτο και όλας ραντεβού, επειδή είναι ευγενικός και σε σέβεται. Και οι ψόφοι, ρώτησα. Οι ψόφοι είναι οι τύποι που θα ήθελες να τους ταρακονίσεις γερά, μήπως και ξυπνήσουν. Μου δήλωσε. Είναι απίστευτα βαρετοί. Η ζωή τους δεν έχει συναρπαστικές στιγμές. Ένα ραντεβού με έναν ψόφιο τύπου συνήθως τελειώνει στην έξοδο του κινηματογράφου. Μην περιμένεις αυτοσχέδια δείπνα υπό το φως των κυριών κάτω από τα αστέρια όταν βγαίνεις με έναν ψόφιο. Οι ψόφιοι δεν κάνουν εκπλήξεις, δεν έχουν να επιδείξουν μεγάλα επιτεύγματα γιατί φοβούνται να ταράξουν τα νερά. Δεν ρισκάρουν, προτιμούν την ηρεμία και τη σταθερότητα. Σχεδόν οτιδήποτε τους φαίνεται υπερβολικά παρακινδυνευμένο. Με λίγα λόγια, απλώς υπάρχουν. Οι περιγραφές ήταν εξαιρετικά σαφές, παραδέχτηκα. Και ισχυρίζεσαι πως κάθε άντρας πάνω σε αυτόν τον πλανήτη ανήκει σε μία από τις 3 αυτές κατηγορίες. Πες μου εσύ, σκέψου έναν άντρα. Ανήκει σε μία από αυτές τις κατηγορίες? Μου προέτρεψε. Ναι, παραδέχτηκα. Σε ποια? Με ρώτησε. Στην πρώτη. Στα κακά παιδιά, της απάντησα. Το περίμενα, μου είπε γελώντας. Τώρα σκέψου όλους τους άντρες που γνωρίζεις. Βάζω στοίχημα πως είναι ή κακά παιδιά ή καλά παιδιά ή ψόφιοι. Προσπάθησα να φέρω στο μυαλό μου όσο περισσότερους άντρες ξέρω και πράγματι μέσα σε 3 λεπτά τους είχα κατατάξει στις 3 αυτές κατηγορίες. Νίκησες. Δεν υπάρχει λόγος
ύπαρξης τέταρτης ή πέμπτης κατηγορίας. Αναγκάστηκα να ομολογήσω. Η καταταξή σου είναι πολύ εύστοχη. Οι φίλες μου θα διασκεδάσουν πολύ με αυτή τη θεωρία. Τα κακά παιδιά, τα καλά παιδιά και οι ψοφοί. Η Πατ, η Λέσλι και η Τρέισι γελούσαν με την καρδιά τους. Καταλάβαινα πως η καθημεία τους έφερνε στο μυαλό της διάφορους γνωστούς της και τους κατέτασε σε μία από τις παραπάνω κατηγορίες. Το αγόρι που είχα στο κολέγιο ήταν σίγουρα κακό παιδί, αναφώνησε η Λέσλι. Όμως τελικά, τι παράξενο. Παντρεύτηκα ένα καλό παιδί. Μάλλον γι' αυτό δεν κράτησε πολύ. Ίσως αυτό που ήθελα πραγματικά ήταν ένα κακό παιδί. Η Τρέισι γέλασε. Τα κακά αγόρια μετά το πρώτο ραντεβού σου στέλνουν λουλούδια και εσύ ενθουσιάζεσαι. Αν όμως σου στείλει λουλούδια ένας ψόφιος, τότε σε πιάνει η αγωνία. Μήπως επιδιώκει από αυτή τη σχέση κάτι περισσότερο? Τα καλά παιδιά σε βγάζουν βόλτα με το αυτοκίνητο, αλλά δεν απλώνουν χέρι. Τα κακά παιδιά κάνουν ό,τι μπορείς να φανταστείς κάτω από την κοβέρτα. Χασχογέλασε η Πατ. Η Λέσλι πρόσθεσε. Επειδή δεν είχα αγόρια να με συνοδεύσει στον αποχαιρετιστήριο χορό του σχολείου, διάλεξα έναν ψόφιο, γιατί ήταν μονίμως διαθέσιμος. Ήταν τόσο γλυκό παιδί, αλλά όλα τα δημοφιλή κορίτσια κυνηγούσαν τα κακά παιδιά. Και τότε πρόσεξα πως όταν έβγαινα με κάποιο κακό παιδί, η δημοτικότητά μου ανέβαινε. Τελικά είναι θέμα συμπεριφοράς, σχολίασε η Πατ. Θυμηθείτε τον Φόγκς από το τηλεοπτικό σύριαλ Happy Days? Δεν ήταν ούτε ψηλός, ούτε μελαχρινός, ούτε όμορφος, αλλά σίγουρα ήταν κακό παιδί. Αναρωτιέμαι γιατί οι γυναίκες γοητεύονται τόσο συχνά από τα κακά παιδιά, είπα. Έχω μια φίλη που μονίμως βγαίνει με καλά παιδιά, αλλά ποτέ οι σχέσεις της δεν διαρκούν. Αλλά ο μοναδικός άντρας που δεν μπορεί να ξεχάσει είναι το κακό παιδί, με το οποίο είχε σχέση πριν από μια πενταετία. Τα κακά παιδιά είναι λίγο επικίνδυνα, αποπνέουν μυστήριο, είπε η Τρέισι. Ρισκάρουν, γι' αυτό κρύβουν μεγάλες δυνατότητες. Ο άντρας μου είναι ένα καλό παιδί. Όταν παντρευτήκαμε ήξερα πως η κοινή μας ζωή θα ήταν η κλασική ζωή της μέσης οικογένειας που ζει στα προάστια και εργάζονται και οι δύο γονείς. Όταν αναλογίζομαι την καριέρα και την οικογένειά μου, αντιλαμβάνομαι πως αυτό ήθελα πραγματικά στη ζωή μου, σταθερότητα και ασφάλεια. Από όσο ξέρω εγώ, με τα κακά παιδιά οι δύσκολες στιγμές είναι εφιάλτες και οι καλές στιγμές παράδεισος. Ζεις παρέα με το άγνωστο και υπάρχουν αναρρύθμιτες δυνατότητες, σχολίασε η Λέσλι. Ποιοι πιστεύετε ότι ανήκουν στην κατηγορία των κακών παιδιών? Μας ρώτησε η Πατ. Ξεκίνησα πρώτη. Μικ Τζάγκερ, πολύ κακό παιδί. Ο Τζον Μάκενρόι, ο Έμινεμ, ο Τσάρλι Σιν, όλοι τους κακά παιδιά, πρόσθεσε η Τρέισι. Και φυσικά ο Ρέμπο. Και καλά παιδιά? Αν ο Φόγκς είναι κακό παιδί, τότε ο Ρίτσι Κένιγχαμ από το Happy Days είναι καλό παιδί. Είναι σίγουρα καλό παιδί, είπε η Λέσλι. Και τι λέτε για τον Μπέρνι Ράμπολ από τους Flintstones? Βάλαμε τα γέλια. Η Πατ χαμογέλασε. Όσο για τους ψόφιους, ο Ελ Μπάντι από το Παντρεμένοι με παιδιά είναι το τέλειο παράδειγμα. Επίσης, ο Όμερος Σίμψον ταιριάζει απόλυτα στην περιγραφή. 3 κατηγορίες επενδύσεων. Ήμασταν ικανές να περάσουμε όλη τη νύχτα κατατάσσοντας κάθε άντρα πάνω στον πλανήτη, όμως κάποια στιγμή η συζήτηση πήρε άλλη τροπή. Ξέρετε, όπως υπάρχουν 3 κατηγορίες ανδρών, βάλω στοίχημα πως αντίστοιχα θα μπορούσαμε να κατατάξουμε και τις επενδύσεις σε κακά παιδιά, καλά παιδιά και ψόφιες. Όπως θα μπορούσαμε να βάλουμε μια ταμπέλα σε κάθε άντρα που συναντήσαμε στη ζωή μας, τοποθέτοντας τον ξεκάθαρα σε μία από αυτές τις 3 κατηγορίες, θα μπορούσαμε να κάνουμε το ίδιο και για τις επενδύσεις, τους είπα. Δεν νομίζω πως το έπιασα, είπε η Λέσλι.
Αν κάθε επένδυση μπορεί να χαρακτηριστεί κακόπεδη, καλόπεδη ή ψόφια, τότε τι αντιπροσωπεύει η κάθε κατηγορία επενδύσεων? Αναρωτήθηκα φωναχτά. Αρχίζω να καταλαβαίνω που το πας. Για παράδειγμα, η επένδυση κακόπεδη είναι μεγαλύτερη πρόκληση, είπε η Πέτ. Ακριβώς, της απάντησα. Τα κακά παιδιά είναι πρόκληση. Πρέπει να προσέχεις μαζί τους και να βρίσκεσαι διαρκώς σε επαγρύπνηση. Ένα κακό παιδί δεν το αφήνεις και φεύγεις, γιατί όταν επιστρέψεις μπορεί να μην είναι πια εκεί. Πρέπει να ασχολείσαι πολύ μαζί του. Είναι απρόβλεπτο. Τα κακά παιδιά είναι κάπως πιο κουραστικά, αλλά σου δίνουν τη μεγαλύτερη ανταμοιβή, αν ξέρεις να τα χειριστείς. Αλλά τα καλά παιδιά δεν πρόκειται ποτέ να σε πληγώσουν. Πολύ, σχολίασε η Τρίση. Πολύ σωστά. Τα καλά παιδιά δεν απαιτούν τόση προσοχή όσοι τα κακά παιδιά, ωστόσο δεν μπορείς να τα αφήσεις για πάντα στη μοίρα τους. Χρειάζονται την επικοινωνία μαζί σου για να καταλάβουν πως ενδιαφέρεσαι για αυτά. Συγχωρούν πολύ ευκολότερα από ότι τα κακά παιδιά. Η ανταμοιβή δεν θα είναι ποτέ αντίστοιχη της ανταμοιβής που θα έπαιρνες από ένα κακό παιδί, αλλά δεν ρισκάρεις να χάσεις τα πάντα, δήλωσα. Και οι ψόφιες επενδύσεις, της ρώτησα. Οι ψόφιες είναι σκέτη βαρεμάρα. Δεν κερδίζεις τίποτα, δήλωσε η Λέσλι. Γέλασα. Τέλεια. Μπορείς να τις αγνοείς για πάντα και τίποτα δεν πρόκειται να αλλάξει. Δεν χρειάζεται να τους δίνεις σημασία. Στην ουσία δεν απαιτούν καμία προσοχή, γι' αυτό είναι ψόφιες. Συνήθως δεν ενέχουν κανένα ρίσκο, αλλά η ανταμοιβή τους είναι από ελάχιστη ως ανύπαρκτη. Φοβερό, αναφώνησε η Λέσλι. Η επένδυση είναι ακριβώς σαν τους άντρες. Ίσως μάλιστα είναι καλύτερες, γιατί μία επένδυση δεν πρόκειται ποτέ να σε αφήσει για μία νεότερη επένδυση. Η επένδυση δεν σου αντιμιλάει, αστείευτηκε η Τρέισι, και δεν χρειάζεται να ανησυχείς ποτέ γιατί άργησε να γυρίσει. Υπερφημάτισε γελώντας η Πέτ. Γελούσαμε τόσο δυνατά που δεν προσέξαμε πως όλοι οι πελάτες είχαν γυρίσει και μας κοιτούσαν.